Τάσο, άκουσε. Άμα δεν πληρώσω αυτά που μου κουστάζω, σου κάνω κρασί να πιείς. Παγάρετε αυτό το έξω! Ωραία τα κουπάρετιες. Τα αμερικά πολλά. Δεν τα ξέρει. Ο Φέτος Μωραβωνιάς και την γυρί την κόρη του. Που είναι η πρώτη μέρα στο σχολείο. Την νιώθει και στα κάλλια. Πήρες κρασί, ρε. Έχω ακούσει εκεί, κύριε και ψαγμένος. Γιατί δεν τράβησα εγώ. Κωνσταντή. Ναι. Ένα ποτήρι, ρε. Τι πάλι γεια μας. Την υγεία τα φέτη. Την υγεία του. Άρα φτάσουμε. Λες, ήταν καλή για μένα, ναι. Αυτή η πατριά του. Γιατί δεν ξέρεις τι έπαθα. Στα νέα του Κατσουκέρλα, τα πρόβατα που του είχατε. Βίβα ρε, την υγεία σου. Άφησα φαίνεται ανοιχτή. Σμάζερ μας στην πόρτα. Μας το έσκασε το άκουμα σου κρυάει. Βίβα, γιατί. Την υγεία της αγαπητικιά σου. Γιατί, οι Ζωσνιάκης, τι λες. Την υγεία της. Ψάχνω από εδώ, ψάχνω από εκεί, φωνάζω, τους φυρίζω. Την άλλου κρυάει. Φαίνεται πως πήρε στρατή να πάει στο Πασλάρι. Αν όλοι καταφέρει, θα έβρισκα τον πιλά μου. Μα αυτό που παντρεύεται. Βίβα ρε. Δεν τι πίνεις. Γιορτή δεν είναι σήμερα. Γιορτή, μα θα με δεις. Πιέστε με και εδώ. Στάσου μου μη πίνεις. Άτσε ρε, γιατί. Για κάτσε παρακαλώ. Δεν ξέρεις κάτι κάνεις. Με δει, πού είσαι. Να πάρεις το κρασί σου. Παλικάρια, ποιος έχει από εσάς τα βραδιτούς φτερούγες να πλώσει στην Ανατολή και να βρεθεί στη Δύση. Όποιος πετάξει πιο μπροστά στη στάθερα στο σπίτι, του δίνω 80 πρόβατα και άλλα τα φαγίδια. Ήρθε παιδιά μου, πέστε της πως θέλω εγώ την κόρπο και πως την Αραγώνια θα την παίρνω με γυναίκα. Τα χαρά σου κοίτο μου, θα τρέξω σαν γεράκι. Τώρα σε λίγο θα έρθω μαζί της να χορέψω. Να τη χορέψεις και να δεις τι όμορφα χορεύει. Ακουστική του να σου πω. Σε μένα θα το μίλησες. Στη ζωή σου. Εσένα ρε. Και τι μου είπες. Αν θέλεις να βρεις άλλη γυναίκα να πάω να βρεις άλλη ρε. Την κόρφα εγώ να πάω. Εσύ βρατάσω. Εγώ ρε. Ένα μαχαίρι. Πάστε ρε. Πάστε να κάνω κομμάτι ρε. Γιατί μου έβοξες εσύ. Γιατί εγώ το είπα. Εσύ βρατάσω. Πάρε να χορέψω. Ένα μαχαίρι δώστε μου. Τι πήγε και έκανε ο άτιμος ο σκύλος να μας ντροπιάσει όλους μας.
Κότσο, τι ήταν τούτα, Είδες ρε αδερφέ, τι πάθαμε με τον τρελό του Τάσο. Πω, να πάει να με πεις. Αχ, αγάπη δέξια τον χτυπούν. Τόσο κατάκαρδο το πήρε. Πού είναι εκεί του τώρα, Τι φτάνει κάτω τράβηξε. Τι πάει να κάνει εκεί. Ένα μαχαίρι γύρευε και πάει να το πάρει. Όπο κακό. Όπο κακό που μας βρήκε. Θα έχουμε δουλειές με μαύρες φούτες. Τι θα έχει Μάρο. Τι που τη χαριάνε. Τι έβαζε κόσμο. Απάνω εκεί με τον καυγά. Υπό τη μια της έρθε. Μα ήταν πράγμα για καλό. Και το Θεό δοξάζω. Σαν άνοιξε τα μάτια της, το ξομολογήθη. Και μου είπε πως η αγάπη της με το μαχαίρι πότε. Και άλλον από τον γέτο της δεν αγαπάει ψυχή της. Γιατί άνοιξε τη λιδενιά, την παλικαριά του. Τώρα η σηκώνει θα ντυθεί, να πάει να χορεύει. Και από τα γιά την Κυριακή θα έχουμε το γάμο. Όχι κυρά μου. Σκέψου μου. Σήμερα τώρα τη στιγμή θα γίνει ο γάμος. Δεν γίνεται. Θα γίνει. Έχω το σπίτι έτοιμο. Δεν τα έχω τα στεφάνια. Κυρά μου, δεν σε ρώτησα τι έχεις και δεν έχεις. Κύριε να φέρεις τον παπά τους για άκουσα στεφάνια και να έρθει η ώρα το χωριό μαζί μου να γλυκίσει. Γιατί θα ξεφαντώσουμε να κάνουμε τσιμπούτσι. Ώσπου να σκάσει ο Βιγερινός, να πάει η πουλια γιώμα, να πάει τα ειδόνια της φωλιές, την πέδη και τα βλάγια. Με τα γαράζω γιώκια μου, θα κάνω που μπροστάζει. Άιντε εγώ πάω για το παπαδαριό, πάω για τα κρυάρια. Πόσους σύμφωνος θες, μην τα ξέρω κιόλας. Κρασί, πες το δικά μου του. Θα φέρω και κρασί. Να κάνεις κοκορέτσι. Θα κάνω και σπινάτερο. Και με φέρεις ποιος θα τους πει. Εγώ τους λέω. Τραβάτε παιδιά. Άιντε. Η ιστορία μας που διαδραματίστηκε εκείνα τα χρόνια, θα ήθελα να σας παρουσιάσω τους ηθοποιούς που